Είμαστε η ομάδα του Smart CNS Center και θέλουμε να σας παρουσιάσουμε μια από τις πιο προηγμένες τεχνολογίες στην ψυχιατρική. Αυτό που βλέπετε δίπλα μας είναι ένας διεγέρτης για τη θεραπεία του διακρανιακού μαγνητικού ερεθισμού της εταιρείας MagVenture, η οποία αντιπροσωπεύεται στην Ελλάδα από την SPO Innova. Το συγκεκριμένο σύστημα έχει τις περισσότερες εγκρίσεις από τον FDA για διάφορες ψυχιατρικές διαταραχές, κυρίως όμως για την ανθεκτική μείζωνα κατάθλιψη σε ενηλίκους αλλά και σε εφήβους από 15 ετών. Η συγκεκριμένη θεραπεία είναι μια επεμβατική και ανώδυνη, άρα οι ασθενείς μας επωφελούνται από το γεγονός ότι δεν χρειάζεται νοσηλεία και μπορούν να επιστρέψουν στις καθημερινές δραστηριότητές τους αμέσως μετά τη συνεδρία, δεν έχουν τις παρενέργειες των άλλων φαρμάκων και έχουν αποδεδειγμένη κλινική αποτελεσματικότητα εκεί που οι άλλες θεραπείες δεν έχουν δουλέψει.